αυτό που με ρώτησε σήμερα για το συγκεκριμένο ποίημα, πώς είχε γίνει. Πολλές φορές για να χαλαρώσω και να ηρεμήσω βλέπω συλλογές με πίνακες από διάφορες γκαλερίες. Και θυμάμαι πριν γράψω αυτό το ποίημα, είχα δει έναν φάρο και μετά αμέσως ένα παιδί σε μια σκάλα. Οπότε αυτό αποτέλεσε την όλη διεργασία στο να μου δημιουργηθεί η πρώτη λέξη, παιδί, και μετά σκάλα και μετά φάρος, και μετά άρχισε σιγά σιγά πλέκοντας, μ' αρέσει και το πλέξιμο, να φτιάξω αυτό εδώ το ποίημα. Κάπως έτσι συμβαίνει. Για μένα η ποίηση είναι ρεθίσματα, είναι μεταβολισμός και είναι καθημερινότητα και είναι αυτοψυχανάλυση. Γράφοντας, ψυχαναλύω τον εαυτό μου. Όλα αυτά τα πράγματα που έχω γράψει εκεί δεν είμαι εγώ. Μπορεί να βρεθώ με ένα φίλο για ένα καφέ, να μου πει ένα πρόβλημά του